Θα την εισηγηθεί η κυρία Αρβανιτάκη. 600.000 ευρώ για μελέτες. Πού είναι τα έργα? Περωτώσα, κυρία Αρβανιτάκη, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Πρόεδρε. Θα ήθελα λίγο κάποια στιγμή να κάνω κι εγώ μια τοποθέτηση σχετικά με τις μετακινήσεις. Θα ήθελα να μου πείτε πότε μπορώ να κάνω Ποιες μετακινήσεις? Στα νησιά μας. Και για τα δρομολόγια. Ναι. Είναι επερώτηση και την αναπτύξαμε αρκετά. Ωραία. Και απαντήθηκε. Οπότε πάμε στην επερώτησή σας, γιατί βλέπετε την ημερήσια διάταξη, έχουμε μεγάλο συμβούλιο. Είναι διαδικαστικό για τη μετακίνησή μας. Θα το προωθήσω αύριο το πρωί, αν μπορούμε να το κάνουμε. Ναι, εντάξει, ευχαριστώ. 30 χρόνια έχουν περάσει από τη δημοπράτηση του έργου της λιμνοδεξαμενής στο χωριό Φιολίτη Ζακίνθου, που δεν κατασκευάστηκε ποτέ και τώρα η προσπάθεια επαναλαμβάνεται για να ελοποιηθεί το έργο και να συγκεντρώσουμε το πολύτιμο αγαθό που λέγεται νερό και βρίσκεται σε έλλειψη τόσο στο νησί της Ζακίνθου, όσο και στα υπόλοιπα νησιά μας. Στη συγκεκριμένη ενέργεια που πρόκειται να υλοποιηθεί, δύο είναι οι σημαντικές ανησυχίες μας. Η πρώτη αφορά στο γεγονός ότι οι κάτοικοι του συγκεκριμένου χωριού, καθώς και των γύρω χωριών, ζητάνε να μάθουν τι ακριβώς σημαίνει λιμνοδεξαμενή, ποια θα είναι τα πλεονεκτήματα και ποια θα είναι τα μειονεκτήματα της δημιουργίας αυτού του έργου για τις περιοχές. Γιατί δεν έχει γίνει μια ενημέρωση έτσι ώστε να μην υπάρχει αυτό το άγχος των κατοίκων που διαμένουν στις περιοχές αυτές. Και η δεύτερη ανησυχία μας αφορά στην επικαιροποίηση των μελετών για όλες τις λιμνοδεξαμενές που πρόκειται να γίνουν στο Ιόνιο, με κόστος 620.000 ευρώ, όπου δόθηκε στην αναπτυξιακή Εύδημος, και παρατηρούμε πως σε εξαγγέλλοντα έργα έχουμε ατελείωτες καθυστερήσεις και πολλές φορές ανυπαρξία αυτών, ενώ ουσιαστικά μεταφέρονται στον ιδιωτικό τομέα οι μελέτες για να γίνουν γρηγορότερα, αλλά δεν γίνονται ποτέ. Αναρωτιόμαστε αν μπορεί να υπάρχει κάποια εγγύηση έτσι ώστε αν θα υλοποιηθεί αυτό το έργο. Θα θέλαμε λοιπόν να επερωτήσουμε τον κύριο Περιφερειάρχη πώς σκοπεύει να διαχειριστεί την έλλειψη ενημέρωσης προς τους κατοίκους και τις καθυστερήσεις στις μελέτες, ώστε να διασφαλιστεί ότι το έργο δεν θα μείνει ως άλλη μια εξαγγελία. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ, κυρία Αρβανιτάκη. Ο κύριος Μάμαλος θα απαντήσει. Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Κύριε Αρβανιτάκη, πρέπει να σας πω ότι για τη λιμνοδεξαμενή στο Φιολίτη υπάρχουν ενέργειες από την εποχή που ήταν νομάρχης, αν θυμόσαστε, ο κύριος Παναγής Μαρκάτος, επί διορισμένου νομάρχη, από το 1991. Ήμουν ένα μικρό παιδάκι τότε. Ναι, εκεί έγινε λοιπόν η επιλογή κατασκευής μιας αυτής της λιμνοδεξαμενής, περίπου 40 στρέμματα, στην ευρύτερη περιοχή του Φιολιτίου, έτσι. Μια λιμνοδεξαμενή εξωποτάμια και ήταν για άρδρευση. Η οριοθέτηση και η μέτρησή της έγινε το 1999. Έγινε στο Δημοτικό Συμβούλιο, ήταν τότε ο Δήμος Αρτεμισίων, όπου ανήκει η συγκεκριμένη περιοχή και μάλιστα στη συγκεκριμένη συνεδρίαση ήταν παρούσα και η τότε διορισμένη Γενική Γραμματέας της Περιφέρειας, δεν υπήρχε περιφερειάρχης τότε, η κυρία Κανελοπούλου. Πρέπει να σας πω ότι στο Συμβούλιο, από την πληροφόρηση που έχω, μετήχαν διάφοροι φορείς, οι οποίοι τότε είχαν αντιδράσει στη διαδικασία υλοποίησης του έργου. Υπήρξαν όντως αντιδράσεις από το Δήμο, από τους κοινοτάρχες και υπήρχε τότε, αν θυμάστε, και το Συμβούλιο Περιοχής. Και τα Συμβούλια Περιοχής ήταν από το Μαχαιράδο, Βουγιάτο, Λαγκαδάκια, Φιολίτη, Αγίες Πάντες, Γαλάρο, Άγιο Κύρικο και Σαρακινάδο. Όμως, από τότε έχει κυλήσει πολύ νερό, έτσι, στο αυλάκι που λέμε. Νομίζω ότι οι κάτοικοι της περιοχής και δια του Αντιπεριφερειάρχη του Αρμόδιου πριν λίγα χρόνια και σημερινού Αντιπεριφερειάρχη Κεφαλονιάς, ο οποίος ήταν υπεύθυνος τότε Αντιπεριφερειάρχης Αγροτικής Οικονομίας, έγινε μια εκτενή συζήτηση με τον Πρόεδρο και τα μέλη του Τοπικού Συμβουλίου και με κατοίκους της περιοχής του Φιολιτίου και υπήρξε η σχετική ενημέρωση.
νομίζω ότι δεν υπάρχει θέμα όσον αφορά και την ενημέρωση, δηλαδή λέτε για την ενημέρωση. Για τις μελέτες όμως πρέπει να σας πω ότι είναι γεγραμμένες σε ένα πρόγραμμα στο Αντώνης Τρίτσης, όπως ξέρετε. 620.000 ευρώ. Οι λιμνοδεξαμενές αυτές, για να μην τα λέω τώρα, τα λέω πολύ γρήγορα, έχουν να κάνουν με την Κέρκυρα 279.000, με τη Κεφαλαιονιά 204.600 ευρώ και 136.000 ευρώ είναι για τη λιμνοδεξαμενή εκεί στο Φιολίτη. 31 Δεκάτου πρέπει να σας ενημερώσω και να ενημερώσω το Σώμα ότι αυτή η χρηματοδότηση έλυγε. Θα μας την πέρανε πίσω. Προχωρήσαμε όντως σε μία προγραμματική την οποία περάσαμε από την Περιφερειακή μας Επιτροπή με τον Εύδημο, διότι εξετάσαμε και άλλες δυνατότητες τι ακριβώς να κάνουμε, αλλά δυστυχώς δεν μπορούσαμε ούτε με το δικό μας αναπτυξιακό οργανισμό, ούτε και κάποιος ανάδοχος να ήταν γρήγορα. Θα μπορούσαμε να είχαμε εμείς έναν ανάδοχο γρήγορα για να μπορέσει να σώσει αυτή τη χρηματοδότηση. Πρέπει να σας πληροφορήσω ότι η συγκεκριμένη απόφαση της Περιφερειακής μας Επιτροπής ήδη χτες εγκρίθηκε και από την υπηρεσία του Επιτρόπου, δηλαδή ότι μπορούμε να προχωρήσουμε στη συγκεκριμένη, διότι πήγε στο Ελεκτικό Συνέδριο για προσυμβατικό έλεγχο και θα προχωρήσουμε τις επόμενες μέρες στην προγραμματική αυτή και στην μελέτη, ούτως ώστε όλα αυτά τα έργα τα οποία χρειάζονται να γίνουν και στις 3 περιφερειακές ενότητες, ενδεχομένως και στις 4 θα εξετάσουμε και την πιθανότητα και της Λευκάδας και των Παξών, δηλαδή μέσα, να τα εντάξουμε σε ένα πρόγραμμα του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης που έχει να κάνει με τα εγκυοβερτιωτικά έργα στην ευρύτερη περιοχή εδώ της περιφέρειάς μας. Νομίζω και είμαι αισιόδοξος ότι αυτή τη φορά κάτι θα γίνει όσον αφορά τις λιμνοδεξαμενές σε όλες τις περιφερειακές μας ενότητες. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Πρόεδρε. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Μάμαλε. Έχετε κάτι να προσθέσετε, κύριε Κουρί? Εκείνο που θέλω να προσθέσω, συγγνώμη, εκείνο που θέλω να προσθέσω είναι το 22 που κάναμε τότε τη διαχείριση των λιμνοδεξαμενών. Βρήκαμε τις μελέτες, διαχειριστήκαμε αυτό το πρόγραμμα για να τις εντάξουμε στο Αντώνης Τρίτσης. Ήρθα σε όλες τα νησιά με όλους τους προέδρους τότε των κοντινών περιοχών για να δούμε καταρχήν τις θέσεις, για να δούμε, εν πάση περιπτώσει, τις απόψεις των κατοίκων της περιοχής και των προέδρων βασικά, γιατί δεν είδα εγώ τους κατοίκους. Είδα όμως εγώ στο Φιολίτη, πήγα 2 φορές το 22, είδα τον κύριο Κλαβδιανό Διονύσιο που ήταν τότε πρόεδρος, δεν νομίζω ότι είναι και ακόμα πρόεδρος. Όχι, δεν είναι. Τον είδα 2 φορές, ήταν και κάτοικοι εκεί της περιοχής. Με πήγανε στην περιοχή τη λιμνοδεξαμενής, γιατί ξέρανε που θα πάει η λιμνοδεξαμενή του Φιολίτη. Συζητήσαμε. Είπα ότι θα ενταχθεί, δεν είχε ενταχθεί ακόμα στο πρόγραμμα για τη χρηματοδότηση της επικαιροποίησης. Έγινε όλη αυτή η διαργασία δηλαδή. Ενημερώθηκε το τοπικό συμβούλιο για όλη αυτή τη διαχείριση της λιμνοδεξαμενής. Επίσης, πήγαμε και στα ορεινά για να δούμε και τις ομροδεξαμενές, όπως είναι στον Άγιο Λέοντα, όπως είναι στις Βολίμες, όπως είναι σε άλλες και σε άλλα 2 χωριά, δεν θυμάμαι τώρα τα ονόματα, για να βάλουμε και 4 ομροδεξαμενές, οι οποίες χρειαζόταν στην περιοχή, γιατί καταλαβαίνετε ότι εκεί δεν είχε νερό. Επίσης, κάναμε και τη μελέτη με τη στήριξη του τότε Δήμου για την διαχείριση των δεξαμενών. Πιο σύντομα, κύριε Κουρί, παρακαλώ. Που υπήρχαν μέσα στα χωριά, δηλαδή από τη Διεύθυνση Αγροτικής Ανάπτυξης. Τότε είχε φτιάξει δεξαμενές μικρών από 500 κυβικά, 150 κυβικά, 200 και έγινε η μελέτη την οποία διαχειρίζεται ο Δήμος για να την επιδιορθώσει τουλάχιστον για να έχει τουλάχιστον για περιβαλλοντικούς λόγους το νερό στη Βόρειο Ζάκη. Ευχαριστώ πολύ. Κυρία Πρόεδρε, μισό λεπτό. Έχετε να προσθέσετε κάτι? Ναι. Πολύ σύντομα, κύριε. Λίγο λόγος θα είμαι. Κύριε Αρβανιτάκη, πάμε να προλάβουμε αυτό που είπε ο κ. Μάμαλος προηγουμένως, να προλάβουμε την επικαιροποίηση των μελετών. Σίγουρα θα γίνει και διαβούλευση στο χωριό, στην οποία πρέπει οπωσδήποτε να είναι θετικοί και οι κάτοικοι. Διότι δυστυχώς, όπως το είπε και ο κ. Μάμαλος, δεν υπήρχε θετική άποψη από όλους τους κατοίκους. Δεν ήταν μόνο από τους φορείς, οι φορείς δηλαδή δέχτηκαν από τους κατοίκους.
όταν ενημερώνουμε τους ανθρώπους, μπορούν να καταλάβουν τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα της δημιουργίας ενός τέτοιου έργου. Είναι ανήσυχοι οι κάτοικοι της περιοχής και πρέπει, νομίζω, να τους ενημερώσουμε. Δεν είναι αρνητικοί, είναι απλά ανήσυχοι, θέλουν να ξέρουν τι θα γίνει, πότε θα γίνει και αν θα γίνει τελικά. Κύριε Αρβανιτάκη, σας εξήγησα ότι η διαβούλευση θα γίνει. Δεν ξέρω τι διαβουλεύσεις έχουν γίνει. Μίλησα και με τον κύριο Μαρκάτο, τον Παναγίτο Μαρκάτο, τον τότε διορισμένο νομάρχη, ο οποίος μου είπε ότι οι κάτοικοι που είχε κάνει μια διαβούλευση ήταν αρνητικοί. Δεν ξέρω φυσικά τι ενημέρωση είχαν. Εμείς θα τους ενημερώσουμε και σίγουρα πιστεύω ότι θα γίνει η συγκεκριμένη μελέτη. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Ολοκληρώσαμε τον κύκλο των επερωτήσεων.